Είμαι στα Αυσταλίδια, είμαι πίσω του. Γιώργο, ενημέρωσέ τους, γιατί δεν έχω ρωτάφ. Γιου. Γιώργο, είμαι στο 1 μίλι στο σημείο πάνω. Και εγώ με 2 μίλια έχω τον έναν. Γιώργο, τάλι, έχεις μπροστά τον άλλον. Σωστό. Δεξίπτερο και λίγο πίσω, είμαι μπλεγμένος. Το βλέπω και σένα. Και στο Fox 3. Είναι εκεί Λαπόρα. Προσπαθεί να διαφύγει. Γιώργο, συνεχίζουμε την εμπλοκή πες.